Όπως όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, έτσι και αυτοί της παράταξης Παπαδημάτου που στήριξε η Νέα Δημοκρατία, ψήφισαν υπέρ της υπογειοποίησης του τρένου από το Ρίο μέχρι τον Άγιο Διονύσιο. Φαίνεται όμως αυτό ότι ενόχλησε τη Νέα Δημοκρατία, κάτι που επισημάνθηκε από τον βουλευτή Ιάσονα Φωτήλα, ο οποίος το πρωί μίλησε στον Max FM και δήλωσε αφενός δυσαρεστημένος τόσο από τον κύριο Παπαδημάτο, όσο και από το δημοτικό του σύμβουλο Νίκο Σιαδήμα, αλλά και τους Νίκο Θεοδωρόπουλο, Θεόδωρο Ξυλιά και Κωνσταντίνο Βόλη, που ψήφισαν υπέρ. Και θεωρώ ότι η σημερινή συνεδρίαση είναι η αφετηρία κοινοφέλιμη και η απαρχή μιας γενικότερης συζήτησης να βάλουμε τους πυρώνες εκείνους που η Πάτρα μπορεί να πάει μπροστά στο μέλλον και να κοιτάξουμε με αισιοδοξία και να γίνουμε όχι σαν τον Βαδόπουλο πραγματικό και την τραγική πατροδική μετά από σήμερα χρόνια. Ευχαριστώ. Από τη συνεδρίαση απουσίαζαν ο Ανδρέας Νικολάου και Παναγιώτης Ζαφυρόπουλος, όμως δεν αποκλείεται και εκείνοι να ψήφιζαν υπέρ της υπογειοποίησης, αφού η απόφαση ούτως ή άλλως αναμένεται να βγει ομόφωνη. Ο κύριος Φωτήλας επέμεινε στην επίγεια διέλευση του τρένου μέχρι τον Άγιο Διονύση, αφού όπως είπε δεν υπάρχει άλλη λύση, μιας και δεν υπάρχουν χρήματα. Τόνισε δε ότι η στάση των δημοτικών συμβούλων που στηρίχτηκαν από τη Νέα Δημοκρατία είναι ένα ζήτημα που θα εξεταστεί εσωτερικά στο κόμμα. Αν ο κ. Παπαδημάτος ισχυρίζεται ότι η μόνη στάση πρέπει να κρατήσει είναι να δεχτούμε υπογειοποίηση από το Ρίο μέχρι όλο το κομμάτι και τίποτα παρακάτω. Αυτό είπε. Το Παπαδημάτος πρέπει να το ξανασκεφτεί. Αυτό είναι λοιπόν ένα ζήτημα που πρέπει να το δούμε. Εσωτερικά θα το δούμε. Εννοείται ως Νέα Δημοκρατία. Βέβαια.